Επιστρέψαμε με Θεοδόση Πάνου. Πάμε να δούμε τις τελευταίες εξελίξεις στην υπόθεση του Κολωνού. Είναι συγκλονιστικές. Ακριβώς, διότι συνεχίζονται οι αποκαλύψεις. Οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι το 12χρονο παιδί, ναι, στην τέταρτη κατάθεση που έδωσε, έκανε λόγο για άλλα 13 άτομα με τα οποία έχει βρεθεί είτε στα Σεπόλια, είτε σε οίκο ανοχής, είτε σε, και την βίασαν βέβαια, είτε σε οίκο ανοχής, σε αυτόν που τα λέγαμε. Τα αναγνώρισε τα άτομα αυτά. Έχει αναγνωρίσει και συνδέσεις από την πλατφόρμα, τη γνωστή πλατφόρμα εκεί που είχε βάλει το προφίλ ο Μίχος, και ήδη, ναι, οι πληροφορίες λένε ότι έχουν ταυτοποιηθεί πλήρως τουλάχιστον 3 άτομα. Οι ταυτοποιήσεις συνεχίζονται και αναμένονται ή αυτή την εβδομάδα ή την επόμενη εβδομάδα, παρακαλώ πολύ, νέα εντάλματα σύλληψης. Τουλάχιστον 3 λένε οι πληροφορίες για τώρα. Άραστε. Όσο περνάνε οι μέρες βέβαια και συνεχίζονται οι έρευνες, εγώ θεωρώ ότι θα υπάρξουν και νέα εντάλματα σύλληψης, όχι μόνο για βιασμό, αλλά ακόμα και για κατοχή παιδικής πορνογραφίας. Μάλιστα. Περιμένουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τις αποκαλύψεις. Πάμε και στις κλοπές μια σπήρα που κλέβει αυτοκίνητα, έτσι. Ακριβώς. Και είναι μια αποκάλυψη της εκπομπής, καθώς την Δευτέρα τα ξημερώματα και κυρίως και ιδιαίτερα στις 6 το πρωί, σε ιδιωτικό πάρκινγκ στους Αμπελοκήπους, όπου εκεί νοικιάζουν οι ιδιώτες θέση πάρκινγκ για να βάζουν, ναι, τα αυτοκίνητά τους, γιατί είναι καλά, έλειπαν παρακαλώ 5 αυτοκίνητα. Είχαν διαρρήξει την καραζόπορτα, είχαν μπει μέσα, είχαν αφήσει κλειδιά ασφαλείας οι ιδιοκτήτες. Με τα κλειδιά ανοίξανε τα αυτοκίνητα και τα πήρανε. Μετά από αναζητήσεις που έκαναν οι αστυνομικοί στην γύρω περιοχή, στους Αμπελοκήπους, τα 4 τα βρήκαν σταθμευμένα. Από μέσα πρέπει να σας πω ότι είχαν πάρει οποιοδήποτε αντικείμενο αξίας, ακόμα και τις οθόνες. Τις οθόνες που έχουν τα καινούργια αυτοκίνητα. Ωστόσο, ένα θηριώδες SUV αξίας τουλάχιστον 70.000 ευρώ δεν βρέθηκε ποτέ. Μάλλον με αυτό διέφυγαν. Γεια σου, Θεοδόση. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.